Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Εδώ λοιπόν από την DR τηλεόραση συνεχίζουμε τη μάχη εδώ των εκλογών, των αυτοδιοικητικών εκλογών που είναι την επόμενη Κυριακή και των ευρωεκλογών βεβαίως, αφού σας έχουν παρουσιάσει και πάρα πολλούς ευρωβουλευτές οι οποίοι επισκέπτονται την Αργολίδα, επισκέπτονται γενικά την περιφέρεια Πελοποννήσου, γιατί πλέον με σταυρό θα εκλεγούν και οι ευρωβουλευτές. Κοντά μας λοιπόν σήμερα για να ενημερωθείτε σχετικά με το έργο του αλλά και με το όραμά του για την επόμενη πενταετία πλέον είναι ο Δήμαρχος Επιδαύρου, ο κύριος και υποψήφιος δήμαρχος βέβαια, ο κύριος Κώστας Γκάτσιος, το οποίο καλησπερίζουμε και καλωσορίζουμε. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ για την ευκαιρία και για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Εμείς άλλωστε δεν το κάνουμε για εσάς, όπως ξέρετε, το κάνουμε για όλους τους υποψηφίους για να πάει ο κόσμος ενημερωμένος στις κάλπες. Εγώ μιλάω και γενικότερα. Ευχαριστούμε, για όλη τη συνεργασία. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε. Εδώ λοιπόν ο στόχος μας είναι η ενημέρωση των πολιτών και κύριε Γκάτσιο, υποψήφιος λοιπόν με το συνδυασμό Νέα Αντίληψη για την Επίδαυρο, θα θέλαμε να μας πείτε επειδή ήδη μια τετραετία, 3,5 χρόνια περίπου έχετε υπηρετήσει το Δήμο μαζί με τους συμβούλους σας, θα θέλαμε να μας πείτε λοιπόν ποιο είναι εκείνο το στοιχείο που σας κάνει να συνεχίζετε, να θέλετε να διεκδικήσετε το Δήμο και ποιο είναι το όραμά σας, αυτό που μέχρι τώρα έμεινε στη μέση αν θέλετε και θέλετε να συνεχίσετε, φαντάζομαι. Ωραία, πιστεύω ότι το τελείωμα της συζήτησής μας θα είναι και το όραμά μου. Πιστεύω ότι από όλη τη συζήτηση θα βγει πρώτον αν εγώ είμαι γνώστης του θέματος, αν βγουν τα προβλήματα και οι ανάγκες του Δήμου, αν έχουμε σχεδιάσει και στο τέλος θα καταλήξουμε, έτσι εγώ πιστεύω και εσείς το ίδιο θέλετε, να καταλήξουμε λοιπόν να καταλάβει ο κόσμος ότι πράγματι υπάρχει σχεδιασμός, υπάρχει όραμα και αυτό θέλουμε να υλοποιήσουμε. Αυτός είναι ο στόχος μας. Ενημέρωση του κόσμου ο οποίος μας ακούει και ξέρει τι από αυτά που λέμε είναι έτσι και τι δεν είναι. Και να δώσουμε και κάποιες απαντήσεις μέσα από αυτή τη συνέντευξη, χωρίς να αναφερθούμε προσωπικά σε κανένα, σε κάποια θέματα τα οποία ακούγονται και συζητούνται και υπάρχει η ανάγκη να ενημερώσουμε τον κόσμο για να ξέρει ο κόσμος. Και να δοθούν απαντήσεις. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το τι παραλάβατε, κύριε Γκάτση. Το θέμα είναι τι παραλάβατε. Ωραία, σωστά. Λοιπόν, από εκεί ξεκινάμε και εμείς έτσι ξεκινήσαμε και εμείς και πορευόμαστε. Όλοι γνωρίζουμε ότι παραλάβαμε τον Καλλικράτη εν τη γενέση του. Πριν ακόμα δηλαδή γεννηθεί, όταν βγήκαν οι καινούργιες δημοτικές αρχές, είχαν λοιπόν να κάνουν την ενοποίηση των Δήμων. Γιατί εμείς είχαμε 2 δημοτικές ενότητες. Έτσι. Και όχι μόνο των Δήμων και των δημοτικών επιχειρήσεων και ακόμα και των προγραμμάτων. Να σας πω δηλαδή ένα παράδειγμα, ότι τα προγράμματα τα οποία λειτουργούσαν στις 2 ταμειακές υπηρεσίες ήταν διαφορετικά και δεν μπορούσαμε να μαζέψουμε τα στοιχεία για να έχουμε μία άποψη για όλο το Δήμο. Για να καταλάβει ο κόσμος δηλαδή το τι γινόταν. Η δημοτική επιχείρηση λοιπόν έγινε ενοποίηση το καλοκαίρι του 2011. Οπότε πέρασε ήδη ένα διάστημα. Μέχρι το 2011, δηλαδή τα μέσα του 2011. Τον Ιούνιο του 2011 δεν υπήρχε μία δημοτική επιχείρηση, αλλά 2. Οι ενοποιήσεις λοιπόν και οι συγχωνεύσεις όλων των νομικών προσώπων έγιναν στην εξέλιξη. Να καταλάβετε και το ξέρετε ότι το ΔΣ της ΠΕΔ βγήκε στο τέλος του 2011. Έτσι είχε περάσει ένας χρόνος. Αυτό δόθηκε μία καθυστέρηση λόγω της μεταρρύθμισης. Ναι, δηλαδή σαν να αναλαμβάνεις μία επιχείρηση η οποία θέλει ένα χρόνο για να τη βάλεις σε τροχιά. Ναι. Λοιπόν, αυτά λοιπόν ήταν τα προβλήματα του Καλλικράτη. Σε συνδυασμό όμως και με τα προβλήματα τα οποία είχαν ήδη ξεκινήσει αλλά και προέκυψαν τα οικονομικά, καταλαβαίνετε ότι μια τέτοια μεταρρύθμιση είναι δύσκολη και βγαίνει από όλους τους δημάρχους και πιστεύω σε όλες τις συζητήσεις, αλλά και από τις κινητοποιήσεις που γίνανε, δηλαδή αντικειμενικά κριτήρια. Οι κινητοποιήσεις που γίνανε ήταν σε αυτή την κατεύθυνση. Θυμάστε τότε οι Δήμοι λέγανε ότι κινδυνεύουν να κλείσουν οι Δήμοι. Με απεργίες και με όλα αυτά τα πράγματα. Εμείς λοιπόν αυτά σε γενικές γραμμές ήταν τα πράγματα που παραλάβαμε. Οι δυσκολίες που παραλάβατε. Οι δυσκολίες, όχι μόνο οικονομικές, έτσι. Και οι διαδικαστικές και των υποδομών και όλα αυτά τα πράγματα. Συν το ότι ξεκινήσαμε με λιγότερους υπαλλήλους λόγω μεταθέσεων και αντί να γίνουν οι αποσπάσεις από το κέντρο προς τους περιφερειακούς δήμους, γίνει το ανάποδο. Έτσι. Αυτά λοιπόν ήταν οι δυσκολίες και αυτά που παραλάβαμε. Βέβαια, ξέραμε κάποια πράγματα από αυτά. Δεν περιμέναμε ότι θα ήταν έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ήταν χειρότερα δηλαδή από όσα μπορούσατε να σκεφτείτε. Συνειδητοποιημένοι είμαστε, το ξέραμε. Εκείνο που δεν περιμέναμε ήταν το μέγεθος της οικονομικής κρίσης το οποίο προέκυψε. Μόνο και μόνο έτσι για να θυμίσω, έτσι, είναι μείον 70% περίπου με δεδομένα του κράτους και των Υπουργείων στους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους. Και ένα παράδειγμα για τη ΣΑΤΑ, αυτά τα χρήματα που δίνονται για έργα, να πούμε ότι από 700 περίπου χιλιάδες που ήταν οι 2 δήμοι που έπαιρναν, φέτος 120.
Τεράστια δηλαδή, διαφορά. για να καταλάβει ο κόσμος και το εύρος αυτής της δυσκολίας. Μείωση της χρηματοδότησης. Λοιπόν. Άρα λοιπόν είχατε μείωση χρηματοδότησης, ναι, και είχατε και την πρόκληση να ισορροπήσετε τους δήμους, να τους συνενώσετε και να δημιουργήσετε με λιγότερους υπαλλήλους. Με λιγότερους υπαλλήλους, και προσέξτε, και εδώ υπήρχαν και οφειλές. Υπήρχαν υποχρεώσεις, τις οποίες εμείς έπρεπε να προγραμματίσουμε να τις δώσουμε. Για πείτε μας γι' αυτό. Δηλαδή, εδώ όταν αντιμετωπίζει ένα τέτοιο πράγμα, και πιστεύω και ο καθένας στην οικογένειά του έτσι το αντιμετωπίζει. Λέει, όταν έρχεται μπροστά στο πρόβλημα, λέει τι πρέπει να κάνω. Και οι επιλογές τι είναι, ή να τα αφήσεις και να εξελιχθούν όλα τα πράγματα και δεν ξέρω πού θα φτάσουν, ή να πεις ότι stop. Βάλουμε μέχρι εδώ κόκκινη γραμμή και ξεκινάμε από την αρχή για να δούμε τι θα γίνει. Εμείς λοιπόν επιλέξαμε το δεύτερο. Επιλέξαμε, να σας πω λοιπόν το αποτέλεσμα, ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μηδενικές υποχρεώσεις. Είναι σημαντικό. Μηδενικές υποχρεώσεις, σας λέω περίπου, έτσι. Και έχουμε πληρώσει και ένα ποσό πάνω από 250.000 δημοτική επιχείρηση, οι οποίες ήταν ληξιπρόθεσμες οφειλές. Της τάξεως περίπου του 1,5 εκατομμυρίου. Να είναι ένα 400, πάντως αυτής της τάξεως. Συμμαζέψατε λοιπόν άρα, το οικονομικό. Λοιπόν, ναι, σε αυτό λοιπόν το διάστημα προσπαθήσαμε και να προσαρμοστούμε στα δεδομένα τα καινούργια, αλλά και να τελειώσουμε τα προηγούμενα και να ξέρουμε τι μας γίνεται από εδώ και πέρα. Λιγότερα, αλλά να ξέρουμε τι μας γίνεται. Βέβαια, εδώ να πούμε ότι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές, το καθεστώς των ληξιπρόθεσμων οφειλών, δεν λέει κάποιος και λοιπόν εντάξει, πήρατε κάποια χρήματα, τα δώσατε στους ληξιπρόθεσμες οφειλές. Δεν είναι αυτό. Εμείς έχουμε μείον 15 με 20.000 το μήνα, τα οποία παρακρατούνται, ναι, και είμαστε υποχρεωμένοι να λειτουργήσουμε με λιγότερα. Οπότε έτσι, να κάνετε και λιγότερο έργο. Και λιγότερο έργο και η καθημερινότητα θίγεται και ο πολίτης θίγεται και τα προβλήματα. Έτσι, αυτά... Ξέρετε, κύριε Δήμαρχε, αν μου επιτρέπετε, είναι και θέμα επιλογής του Δημάρχου. Εντάξει, κάποιοι τα αφήνουν να αυξάνονται τα χρέη. Εγώ σαν άνθρωπος και σαν αλλά οι πολίτες χρεώνονται πάντως. Ναι. Έτσι, θέλω να πω ότι η ιδιοσυγκρασία σας και ο τρόπος που εσείς διαχειρίζεστε το Δήμο είναι αυτός του μαζέματος των οικονομικών και του απλώματος στη συνέχεια. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Και αυτοί που λένε αφήστε τα και θα δούμε τι θα γίνουν, υποθηκεύουν το μέλλον του Δήμου. Το μέλλον των πολιτών, γιατί οι πολίτες θα τα πληρώσουν στο τέλος. Και δεν είναι δικά μας. Είναι σαν την Ελλάδα που δανειζότανε και ζούσε καλά και μετά έπεσε στα κεφάλια όλων με τους φόρους. Πήγαμε στο άλλο άκρο. Έτσι. Αυτό είναι το κακό. Ότι από τη μια μεριά πήγες εκεί που ήσουν στο. Λέμε, στο X. Ναι, στα 100, όταν έπαιρνε στα 100 ευρώ, τώρα παίρνει 30. Όχι, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ούτε από τη μία ούτε από την άλλη. Θέλει ισορροπίες. Έτσι. Και δηλαδή αντιμετωπίσαμε προβλήματα και τα αντιμετώπισαν όλοι οι Δήμοι και λειτουργικά αλλά και. Άρα σήμερα, κύριε Δήμαρχε, δεν χρωστάτε ούτε 1 ευρώ, μου είχετε πει. Είσαστε. Περίπου ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Και λέω περίπου γιατί στη διαδικασία σκάνε πράγματα τα οποία δεν τα έχει προβλέψει. Ας πούμε, δικαιώνονται οι υπάλληλοι με κάποια επιδόματα. Ναι. Κάποιοι υπάλληλοι που είχαν πάρει μετάθεση, και έχουμε τέτοιο παράδειγμα εμείς, ακυρώνεται τη μετάθεση, οπότε πρέπει να τον πληρώσεις για 1-1,5 χρόνο εσύ και δεν τα έχεις προβλέψει. Πράγματα τα οποία δεν έχουν. Προκύπτουν θέματα έτσι, για να είμαστε ακριβείς και να μην πει κάποιος, γι' αυτό λέω περίπου. Ναι, εντάξει, είναι αντιληπτό και είναι σαφές. Ναι, θέλω να μιλάω ακριβώς για να ακούει ο κόσμος, γιατί από αυτή τη συνέντευξη θα πληροφορηθεί ο κόσμος στην πραγματικότητα. Όχι ότι δεν την έχουμε πει, την έχουμε πει, αλλά. Συγκροτημένοι, όλοι μαζί την πραγματικότητα. Πάμε λοιπόν, ξεκινήστε λοιπόν το σημάζεμα των οικονομικών του Δήμου, ναι, έτσι, και ήταν βασικό σας μέλημα. Άρα λοιπόν έπρεπε να οργανώσουμε το Δήμο, να κάνουμε το σημάζεμα, να ανταποκριθούμε στην καθημερινότητα υποχρεωτικά και να προγραμματίσουμε γιατί τι θα πεις δηλαδή, ότι εγώ ξέρεις δεν κάνω τίποτα για το αύριο. Δεν γίνεται αυτό. Πάμε λοιπόν τώρα εδώ, γιατί θέλω να δώσω μέσα από τη συνέντευξη, όπως είπα και προηγουμένως, απαντήσεις και να ενημερώσω τον κόσμο. Λοιπόν, υπήρχε το ΕΣΠΑ, για το οποίο λένε πολλοί, πιστεύω ότι δεν γνωρίζουν την πραγματικότητα. Το ΕΣΠΑ ήταν 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Λίγοι φέτος και ξεκινάμε από το 14. Εμείς λοιπόν μέχρι το 13 να αφαιρέσουμε τους 3 τελευταίους μήνες, αλλά εγώ θα έλεγα και τον πρώτο χρόνο. Ναι, όλα αυτά τα διαδικαστικά. Ναι, λοιπόν, η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε τα 4 χρόνια το ΕΣΠΑ και εμείς 3. Να βάλω 3. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή λοιπόν δεν είχε κάνει καμία μελέτη. Δεν είχε τελειώσει καμία μελέτη. Δεν ήταν όριμη μελέτη. Ναι, οπότε δεν μπορούσε να γίνει απορρόφηση, θέλετε να πει. Πρώτον. Και δεύτερον, ότι εμείς με τα δεδομένα που σας είπα, γιατί αυτά πρέπει να τα λάβει υπόψη του κόσμος, έχουμε κάνει πάνω από 25 μελέτες, οι οποίες αφορούν την ορίμανση ή ακόμα και από την αρχή μελέτες για υποβολή ετοιμάτων στο ΕΣΠΑ. Έτσι.
Δηλαδή δεν μείναμε απαθείς σε αυτό το τομέα. Οι μελέτες πληρώνονται να ενημερώσουμε. Αυτό είναι το θέμα. Μιλάω για τις μελέτες με εξωτερικούς συνεργάτες. Δεν μιλάω για τις μελέτες που κάνει η υπηρεσία μας. Η υπηρεσία μας έχει κάνει άλλες 50 μελέτες. Έχετε τεχνικές υπηρεσίες? Λοιπόν, θα πω για την τεχνική πάμε υπηρεσία. εκεί, γιατί είναι και βασικό και αυτό για τις μελέτες. Αυτό βέβαια είναι είπαμε προηγουμένως για την έλλειψη προσωπικού. Είναι μέσα σε αυτή την παράγραφο. Αλλά να δώσω το παράδειγμα πιο συγκεκριμένα για να καταλάβει ο κόσμος. Εμείς λοιπόν έχουμε τεχνική υπηρεσία με 2 υπομηχανικούς. Καταλαβαίνετε τι γίνεται? Ότι η καθημερινότητα είναι δύσκολο να εξυπηρετηθεί από την τεχνική υπηρεσία. Θα μου πεις γιατί την κάναμε? Γιατί αν τρέχουμε για κάθε ένα έργο. Θα χάνετε χρόνο στην περιφέρεια και θα χάνετε χρόνο. Βεβαίως και ο τρόπος που λειτουργεί η τεχνική υπηρεσία του Δήμου της πρωτεύουσας δεν είναι πλέον της νομαρχίας οι τεχνικές υπηρεσίες. Πρέπει να κάνεις μια ολόκληρη διαδικασία για να αναλάβουν να σου κάνουν τη μελέτη ή την επίβλεψη της μελέτης. Άρα λοιπόν κάνατε μια τεχνική υπηρεσία με 2 υπομηχανικούς. Και πήραμε και διαχειριστική επάρκεια. Και διαχειριστική επάρκεια. Μάλιστα. Σημαντικό αυτό. Σημαντικό αυτό, γιατί κάθε φορά που υποθέλαμε να υποβάλουμε ένα αίτημα, θέλαμε λοιπόν να βρούμε κάποιον αντίστοιχο να κάνουν προγραμματική σύμβαση για να έχουμε τη διαχειριστική επάρκεια τη δική του. Τώρα δεν την έχουμε. Τώρα έχετε εξασφαλίσει και αυτό είναι σημαντικό. Θέλει όμως τελέχωση η τεχνική υπηρεσία για να μπορεί να κάνει μελέτες. Θα μιλήσουμε να μην πληρώνετε μελέτες. Θα φτάσουμε στο τέλος. Πάμε λοιπόν στις μελέτες. Θα πω τους 3 άξονες που εγώ. Θεωρείται ότι θα έρθει η ανάπτυξη. Ναι, που πρέπει να συμπληρώσουμε, θα τα πω εκεί αυτά και οπότε θα προκύψουν. Πάμε λοιπόν για τις μελέτες. Έχετε κάνει 25 μελέτες για έργα. Περισσότερες από 25 μελέτες. Οι οποίες είναι πληρωμένες. Οι 2 μελέτες που είχαν ανατεθεί από την προηγούμενη δημοτική αρχή στο πρώην Δήμο Σκηπίου, τις έχουμε παραλάβει, τις έχουμε πληρώσει, τις έχουμε συμπληρώσει και έχουμε υποβάλει το αίτημα. Ναι. Εντάξει, εκτός από τη μία η οποία κρεμεί ακόμα. Ποιες αφορούν, ποια έργα αυτά? Η μία αφορά την είσοδο προς τον αρχαιολογικό χώρο, όπου εκεί είχε γίνει μια προγραμματική σύμβαση να πληρώσει ο Δήμος τη μελέτη και να υποβληθεί από το Υπουργείο Πολιτισμού για ένταξη στο ΕΣΠΑ. Ναι. Η μελέτη αυτή ποτέ δεν πραγματοποιήθηκε. Έτσι. Υπάρχουν προβλήματα τα οποία δεν είναι του παρόντος να τα πω. Προβλήματα τα οποία προέκυψαν δηλαδή δεν υπήρξε, δεν ανταποκρίθηκαν κάποιοι στην προγραμματική σύμβαση στις υποχρεώσεις που είχαν αναλάβει. Που είχαν αναλάβει, οπότε αμοιραία έπεσε στο κενό. Ναι. Μάλιστα. Ένα αυτό και ποιο άλλο έργο? Το άλλο έργο ήταν ανάπλαση των οικισμών Δήμου Ασκληπίου, ναι. Έτσι, η οποία δεν ήταν όριμη όμως, ήθελε 4-5 μελέτες ακόμα. Την ολοκληρώσαμε, την έχουμε βγάλει στην ΕΤΑ. Ναι. Και άλλη μία μελέτη για αγροτική οδοποιία, η οποία είχε λήξει πλέον τότε την πρόσκληση και την πήραμε ημιτελή. Είχε γίνει συμφωνία με την προηγούμενη δημοτική αρχή και είναι μόνο η αποτύπωση των δρόμων. Μάλιστα. Αυτή τη μελέτη θα το πούμε παρακάτω, θα είναι στις προτάσεις που θα κάνουμε στο ειδικό αναπτυξιακό της περιφέρειας μαζί με το πνευματικό κέντρο του Λιγουριού. Άρα λοιπόν, κύριε Γκάτσιο, θέλετε να πείτε δεν βρήκατε όριμες μελέτες για να μπορέσετε να προχωρήσετε έργα. Άρα αναγκαστήκατε να κάνετε καινούριες μελέτες, να τις οριμάσετε για να μπορείτε στην πορεία να εκτελέσετε. Γιατί είναι γνωστό πια. Από τον πρώην Δήμο Επιδαύρου βρήκαμε περισσότερες μελέτες, οι οποίες δεν ήταν όριμες, οριμάσανε και αυτές. Από τον πρώην Δήμο Επιδαύρου. Ενώ Ασκληπίου ήταν λιγότερες και δεν υπήρχε όριμη καμία. Εδώ θέλω να πω το εξής, ότι η διαδικασία ορίμανσης, το έχουμε ξαναπεί, αλλά να το πούμε άλλη μια φορά, δεν είναι εύκολη. Ασφαλώς. Έτσι, είχαμε πει όταν είχαμε βρεθεί στο Άργος που είχε γίνει εκείνη η μερίδα, έτσι υπόθηκε και βγήκε ότι μπορεί να χρειάζεται και μία ολόκληρη περίοδος για να οριμάσει ένα έργο. Είναι γεγονός. Γι' αυτό και φωνάζουν όλοι και λένε οριμάστε τις μελέτες προκειμένου να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε. Όταν βλέπει ο κόσμος ότι γίνεται ένα έργο, να ξέρει ότι αυτό το έργο είναι τουλάχιστον 5-6 χρόνια από τότε που έγινε η μελέτη, η αρχική μελέτη. Να μην πω περισσότερο. Δυστυχώς η γραφειοκρατία είναι αυτή. Γι' αυτό δεν γίνονται και απορροφήσεις και γι' αυτό υπάρχει και πρόβλημα με πρόστιμα επειδή δεν απορροφούμε από το ΕΣΠΑ. Εντάξει, τώρα είναι γνωστά. Θα τα πούμε παρακάτω, αλλά όταν δεν έχει οργανωμένες υπηρεσίες οι οποίες να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις ανάγκες για να πας όσο δυνατό γρηγορότερα, όχι μόνο δεν προλαβαίνει σε μία δημοτική περίοδο, αλλά μπορεί να πάρει και 2. Και δεύτερη, μάλιστα. Και όταν φτάσουμε εκεί, προσέξτε, μπορεί να έχουν αλλάξει τα δεδομένα και το έργο που κάνεις να έχει τέτοια προβλήματα που να μην ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα τη σημερινή. Είναι και αυτό, αλλά και μπορεί και να είναι σε μια άλλη δημοτική αρχή, η οποία θα κόψει την κορδέλα και θα θεωρήσει ότι είναι και νικητής. Αυτό είναι το λιγότερο. Υπάρχουν και αυτά. Άμα δοθεί όμως στον κόσμο, καλό θα είναι. Αλλά... Σωστά. Αν αποδοθεί στον κόσμο, είναι καλό. Έτσι, για πάμε λοιπόν να δούμε ποια έργα έχετε δρομολογήσει εσείς, ποια έργα υποδομής. Εμείς, να σας πω έτσι επιγραμματικά και να αναφερθούμε μόνο στα πιο σοβαρά έργα τα οποία αφορούν το Δήμο το δικό μας. Εμείς λοιπόν λέμε το πρώτο αναπτυξιακό έργο είναι η επέκταση του αναβάλου στο Δήμο Επιδαύρου. Εκεί λοιπόν εμείς κάναμε μεγάλη προσπάθεια και κινητοποιήσαμε τους πάντες ούτως ώστε να προχωρήσει αυτό το έργο. Βρίσκεται στο τελικό στάδιο της μελέτης. Έχει γίνει μελέτη. Ολοκληρώνεται μέχρι το καλοκαίρι η μελέτη. Πιστεύω ότι άμεσα,
Δηλαδή μπορεί και σε λιγότερο από 6 μήνες από τώρα που μιλάμε να έχει ενταχθεί το έργο και να προχωρήσει, να υλοποιηθεί. Επίσης, μεγάλο έργο για μας είναι το έργο ο νέος δρόμος που μαζί με το τμήμα το οποίο είναι από το Αρκαδικό μέχρι την Αγία Λεούσα θα έχει σε 10 λεπτά, ας πούμε, και προς το Δήμο το δικό μας, στο κέντρο του Δήμου, θα υπάρχει πρόσβαση. Αυτά μαζί με τη Σχολή Επαγγελματικής Κατάρτισης, η οποία απευθύνεται στο Δήμο το δικό μας, που στον αγροτικό τομέα, εκεί δηλαδή που έχουμε μεγάλο πρωτογενή τομέα, είναι πολλοί οικισμοί οι οποίοι έχουν κατά 80 και ίσως και παραπάνω τα 100 που ασχολούνται με στον πρωτογενή τομέα. Στον πρωτογενή τομέα. Αυτό είναι το διαβίου μάθηση του Υπουργείου, έτσι. Σχολή Κατάρτισης. Πόσους περίπου σπουδαστές φοιτητές? Εμείς έχουμε ζητήσει 3 σχολές. Ναι. Θα έχει όσες σχολές ζητήσουμε, αρκεί να συμπληρωθεί ο αριθμός. Οπότε φαντάζομαι αφού είναι παιδιά από εκεί θα συμπληρώσουν. Ναι, και το καλό είναι ότι στο διαβίου μάθησης δεν έχει στενά χρονικά ηλικιακά περιθώρια. Οπότε μπορούν και μεγαλύτεροι άνθρωποι να επιμορφωθούν και να αναπτύξουν τις γνώσεις τους πάνω εκεί. Και μάλιστα αυτό αφορά από την καλλιέργεια μέχρι και την τυποποίηση και την προώθηση του προϊόντος. Έτσι. Άμα δείτε δηλαδή το πρόγραμμα, θα δείτε ότι αφορά. Πότε ξεκινάει η σχολή? Με την καινούργια σχολική χρονιά. Είναι στον Άγιο Δημήτρη, στο σχολείο που είχατε έρθει και είχα πάρει τη συνέντευξη τότε που έκλεισε εκεί. Ωραία. Οπότε γίνεται εκεί, έχει πλέον αποφασιστεί αυτό, έτσι, και ξεκινάει. Έχει αποφασιστεί, έχει ιδρυθεί σχολή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για τους ανθρώπους που θέλουν πραγματικά να αναπτύξουν. Ναι, και να πούμε από εδώ ότι θέλει στήριξη. Τα πρώτα χρόνια, ιδιαίτερα από την περιοχή τη δική μας, αλλά και την ευρύτερη περιοχή, δεν υπάρχουν αντίστοιχες σχολές. Έτσι. Ναι. Θέλει στήριξη. Με κατάρτιση στο πρωτογενή τομέα. Βεβαίως. Είναι ιδιαίτερα για η μελισσοκομεία, δενδροκομεία και η πυροκομεία που είναι στην περιοχή τη δική μας. Έτσι, πολύ αναπτυγμένη. Αυτά τα δύο λοιπόν, τα οδοποιία και σχολή. Ανάβαλο οδοποιία. Ανάβαλος οδοποιία. Ναι. Έχουμε μια μεγάλη επιτυχία και πιστεύω ότι θα φανεί, ήδη έχουν ξεκινήσει, έχουν δημοπρατηθεί κάποια έργα με τις αθλητικές εγκαταστάσεις του Δήμου μας, έτσι, οι οποίες θα λύσουν το πρόβλημα και θα βοηθήσουν και την νεολαία μας στο να έχει πρόσβαση, αλλά και τον τουρίστα ο οποίος έρχεται και θέλει να έχετε χώρους άθλησης. Ναι, να μπορεί να. Έχετε προγραμματίσει εκεί, τι έχετε κάνει? Εκεί είναι άμεσα στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του 2013, 2 έργα, το γήπεδο, 3 έργα. Ναι. Είναι το κλειστό του Αλλαγή Παρκέ, στο κλειστό του Λιγουριού, είναι το γήπεδο της Νέας Επιδαύρου και το γήπεδο της Αρχαίας Επιδαύρου. Αυτά τα 3. Οπότε θα καλύψουν τομείς. Θα καλύψουν σε γενικές γραμμές και στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του 2014 έχουμε προγραμματίσει άλλα 2 έργα τέτοια. Μάλιστα. Τα οποία θα λύσουν, πιστεύω, κατά πολύ μεγάλο ποσοστό αυτή την ανάγκη του Δήμου και ιδιαίτερα στα χωριά. Γιατί κοιτάξτε τώρα, λένε κάποιοι ότι ξέρεις να πάμε σε ένα χωριό να φτιάξουμε ένα γήπεδο. Ναι, αλλά στα πιο μικρά χωριά δεν υπάρχουν και μεγάλες διέξοδοι στην νεολαία μας. Υπάρχουν καλές ομάδες. Να αναφερθούμε στην ομάδα του Αγίου Δημητρίου, δηλαδή, η οποία και φέτος βγήκε πρωταθλήτρια και θα είναι στην Α κατηγορία. Εντάξει. Πολύ σημαντικό, επιτυχία αυτή. Να ρωτήσω λίγο, πώς τοποθετήσετε όσον αφορά τα λιμάνια ως αναπτυξιακά έργα? Τα λιμάνια, εμείς μαζί με τους δρόμους και με το αεροδρόμιο, το οποίο είχαμε χθες στη συζήτηση εκεί και είδατε. Πολύ σημαντικό αναπτυξιακό έργο. Ναι, το οποίο διαπιστώσαμε όλοι ότι έχει πάρει μια τέτοια πορεία και συμφωνούμε όλοι ότι είναι το μεγαλύτερο έργο το οποίο μπορεί να γίνει στην περιοχή μας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν θα δώσουν την ανάπτυξη στο Δήμο. Βέβαια, επαναλαμβάνω, γιατί χθες πήγε να βγει ότι ξέρεις, άμα γίνει το αεροδρόμιο θα λυθούν τα προβλήματα. Δεν είναι έτσι. Άμα δεν γίνουν λοιπόν τα έργα τα οποία θα διευκολύνουν και θα στηριχτούν πάνω εκεί. Όπως ο δρόμος που είπαμε, Αγία Ελεούσα Αρκαδικό, ας πούμε, για παράδειγμα. Άρα αυτά λοιπόν μαζί, όλα μαζί, θα προβάλλουν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του Δήμου μας, τα οποία είναι πολλά. Έτσι, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του Δήμου Επιδαύρου τα ξέρουμε όλοι τώρα. Πού είναι? Είναι ο πολιτισμός, είναι η φυσική ομορφιά, το ιδιαίτερο προϊόν το οποίο υπάρχει, μάλλον τα ιδιαίτερα προϊόντα τα οποία υπάρχουν. Προβάλλεται και στον αγροτουρισμό. Η προσβασιμότητα, γιατί πλέον τότε θα έχουμε Αθήνα, Κόρινθο, Μικίνες, Ναύπλιο, Άργος κτλ. Τρίπολη. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, έτσι, τότε θα είναι εύκολο λοιπόν. Πολύ βασικά λοιπόν τα αναπτυξιακά έργα. Και να μην πούμε μόνο για τον τουρίστα, έτσι, να πούμε και για τις μεταφορές και για τα προϊόντα. Έτσι, όλα αυτά τα πράγματα. Σημαντικό. Και σε συνδυασμό με τα λιμάνια, να μου πείτε. Σε συνδυασμό με τα λιμάνια, εμείς λέμε τώρα ότι τα λιμάνια μας είναι πύλες εισόδου. Έτσι, αν λοιπόν δεν έχουν τις υποδομές για να εξυπηρετήσουν
αυτόν που θα έρθει με το κότερο, με το σκάφος, τότε είναι δύσκολο να έρθει ο άλλος. Σωστά. Έτσι, και έχουμε ένα πρόβλημα, το είχαμε αναφέρει και παλιά, το πρόβλημα με το λιμάνι της Αρχαίας Επιδαύρου. Αυτό, για πάμε λοιπόν να το αναφέρουμε. Το οποίο λοιπόν βρίσκεται σε καλό δρόμο. Έτσι, βρίσκεται σε καλό δρόμο. Έχουμε δύο σκέλη εκεί. Το ένα σκέλος είναι της παραχώρησης χερσαίας ζώνης, ναι, από την κτηματική υπηρεσία, το οποίο αυτό προχωράει. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να πάμε στην νομιμοποίηση του λιμανιού. Εκεί έχουμε έτοιμη μελέτη, η οποία αυξάνει τις θέσεις των σκαφών πάνω από 100. Άρα λοιπόν τα έσοδα, του Δήμου. Και λύνει και το πρόβλημα, γιατί τώρα το λιμάνι αυτό δεν είναι τουριστικό αγκυροβόλι. Εξυπηρετεί τους ψαράδες εκεί. Άρα λύνει και το πρόβλημα το ένα και το άλλο. Θα έχουμε ένα χώρο που θα μπορεί να είναι εύκολο. Πού βρίσκεται αυτό, είπατε, περιμένουμε την έγκριση. Εμείς λοιπόν ψηφίζεται ένας νόμος άμεσα, ο οποίος διευκολύνει τα πράγματα. Και το αίτημα το δικό μας αποσκοπεί λοιπόν στην πιο εύκολη παραχώρηση, δηλαδή στους Δήμους. Από τη χερσαία ζώνη, λέτε. Ναι. Από πού? Αυτό είναι από τη δημόσια περιουσία. Μάλιστα. Έτσι, από εκεί. Θα γίνεται πιο εύκολη παραχώρηση, εκτός από εκείνα τα ακίνητα τα οποία έχουν πάει στο ΤΑΙΠΕΔ. Εμείς το μόνο που έχουμε ΤΑΙΠΕΔ είναι το λιμάνι της Νέας Επιδαύρου. Το λιμάνι της Νέας Επιδαύρου έχουμε ζητήσει εμείς να εξαιρεθεί. Βρίσκεται σε εξέλιξη, δεν ξέρω. Αν αργήσουν τα πράγματα με το ΤΑΙΠΕΔ, μπορεί να το κερδίσουμε. Ναι, δεν θα είναι καλό να Εάν γίνει εξαίρεση, θα γίνει εξαίρεση πώς? Θα πας μια πρόταση έτοιμη και θα πεις ότι εμένα εξαιρέστε με, γιατί έχω πρόταση. Για αυτούς τους λόγους. Άμα δεν έχεις, έχετε πρόταση? Έχουμε πρόταση από ιδιότητα. Από ιδιώτη, να το εκμεταλλευτεί. Να το εκμεταλλευτεί, ναι. Και βέβαια με το Δήμο σε συνεργασία, κάπως. Βεβαίως, σε συνεργασία με το Δήμο. Μάλιστα. Έχετε λοιπόν πρόταση, οπότε θα φύγει από το ΤΑΙΠΕΔ και θα μπορέσει ο Δήμος να συνεργαστεί. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει τώρα. Αν υπάρξουν προβλήματα στην εξέλιξη με το ΤΑΙΠΕΔ, τότε μπορεί να γίνει. Πάντως μπορεί να υπάρχουν και προβλήματα, γιατί δεν ακούγονται. Φαίνεται διαφαίνεται κάποιο θέμα. Οπότε αυτό εξυπηρετεί την Νέα Επίδαυρο, το λιμάνι εκεί πέρα. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν να δούμε για το πρωτογενή τομέα. Είναι πολύ σημαντικό το προϊόν, πέρα από το τουριστικό με την Επίδαυρο. Ποια είναι τα προϊόντα τα οποία εσείς παράγετε εκεί και πώς μπορείτε σαν Δήμος να. Εμείς κάνουμε μια διαδικασία επέκτασης του ΠΟΠ, του πρώην Δήμου Ασκυπίου, σε όλο το Δήμο. Είναι ονομασία προέλευσης. Ελαιολάδου. Συγχρόνως με αυτά θα προσπαθούμε να πάρουμε ονομασία προέλευσης, να κάνουμε και το πορτοκάλι και τη φέτα, το ιδιαίτερο τυρί της περιοχής μας, ιδιαίτερα της Τραχιάς. Μάλιστα. Στην περιοχή όμως υπάρχουν και άλλες καλλιέργειες. Υπάρχει σε εξέλιξη η μελισσοκομεία, και γι' αυτό μία από τις σχολές που έχουμε ζητήσει είναι μελισσοκομεία, η οποία είναι σε ανάπτυξη, ανεβαίνει πάρα πολύ. Και τον τελευταίο καιρό τις ιδιαίτερες καλλιέργειες, ιδιαίτερα στη Δήμαινα, έτσι, όπου υπάρχουν και άλλες καλλιέργειες. Ιδιαίτερα το αχλάδι. Το αχλάδι. Μάλιστα. Έχετε και εκεί λοιπόν μια δυνατότητα. Όπως και τα κτηνοτροφικά προϊόντα, βέβαια. Πάμε μετά στα κτηνοτροφικά προϊόντα, όπου εμείς στο νομό Αργολίδας σε παραγωγή είναι πρώτος ο Δήμος Επιδαύρου. Και γι' αυτό η επιλογή για το πάρκο, το κτηνοτροφικό πάρκο, έτσι, είναι στο Δήμο Επιδαύρου. Μάλιστα. Στην περιοχή Τραχιάς είναι κάπου εκεί. Δεν έχουμε αποφασίσει. Θέλουν μια περιοχή η οποία να έχει κάποιες προδιαγραφές για να μπορούν να μην είναι σταυλισμένα, αλλά και να εξυπηρετούν τις ανάγκες ομαδικά των κτηνοτρόφων. Μπορεί να είναι εκεί η επιλογή τελικά. Είναι η επιλογή, αλλά πρέπει να επιλέξει. Ο Δήμος Επιδαύρου είναι επιλογή. Τώρα, αν θα είναι το συγκεκριμένο σημείο που έχουμε πει εμείς ή θα είναι κάποιο άλλο, θα δούμε. Μάλιστα, στην πορεία. Οπότε λοιπόν αυτά τα προϊόντα μου είπατε ότι θέλετε να τα προωθήσετε μέσα από ΠΟΠ, μέσα από ονομασίες προέλευσης, ώστε να μπορούν να εξάγονται. Να τυποποιούνται και να εξάγονται. Πώς θα τυποποιούνται, υπάρχουν μονάδες τυποποίησης? Για το λάδι υπάρχει. Υπάρχουν το λάδι υπάρχουν, υπάρχουν μονάδες, είναι αρκετές. Είναι αρκετές και μάλιστα εξάγουν για τα προϊόντα. Για τα άλλα δεν έχουν κάνει ακόμα, γιατί δεν έχουν και ονομασία προέλευσης. Θα το επιχειρήσετε λοιπόν. Θα το επιχειρήσουμε και μέσα από τον αγροτουρισμό να προωθήσουμε και αυτά τα προϊόντα. Φέτος δηλαδή θα γίνει και μια ιδιαίτερη προσπάθεια στον αγροτουρισμό για να συμμετέχουν περισσότερο με προϊόντα της επιδαύριας γης. Μάλιστα, είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί ο πρωτογενής τομέας είναι και λύση. Ο πρωτογενής τομέας μαζί, δηλαδή με τον τουρίστα που έρχεται για άλλους λόγους στην Επίδαυρο, έτσι, αυτά πρέπει να τα δέσουν. Να συνεργαστούν και μαζί με τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού, που ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό ξέρετε κι εσείς ότι είναι αναπτυγμένες. Αναπτύσσονται ραγδαία, είναι σε εξέλιξη. Όλα αυτά τα πράγματα είναι τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα. Και εδώ να πούμε ότι μαζί με τις υποδομές που έχουμε στα σχολεία που έχουμε, το κέντρο υγείας και την αστυνόμευση την οποία ζητάμε τόσο καιρό, έτσι,
Θα γίνει ένα σταθμό εκεί. Όλα αυτά μαζί είναι πακέτο. Δεν μπορεί να τα βγάλει. Γιατί όταν δεν έχεις μια ασφάλεια στην περιοχή. Ναι, σωστά. Έτσι, το κέντρο υγείας λειτουργεί καλά, κύριε Δήμαρχε. Είναι ένας νευραλγικός τομέας. Ακούστε να σας πω κάτι. Εδώ έγινε ένας διαχωρισμός τώρα στην πρωτοβάθμια περίθαλψη, φροντίδα, έτσι, και στα νοσοκομεία. Εμείς λοιπόν έχουμε διαβεβαίωση και από τον Υπουργό ότι δεν θα θυγούν τα κέντρα υγείας, τα οποία όχι μόνο δεν θα τα θίξουν, αλλά θα τα αναβαθμίσουν. Το κέντρο υγείας του Λιγουριού λοιπόν είναι ένα ιδιαίτερο κέντρο υγείας και ο καθένας, άμα το επισκεφτεί, θα το δει. Και εσείς είχατε έρθει και έχει υποδομές. Το είχαμε δει μαζί. Ναι, σωστά. Οι υποδομές του είναι καλές. Έχουμε ασθενοφόρα, έχουμε γιατρούς, έχουμε αυτά. Δηλαδή, δυστυχώς υπάρχουν προβλήματα. Μία βάρδια λοιπόν υπολειτουργεί, δεν έχει οδηγό. Δεν υπάρχουν οι εφημερίες που γίνονται. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά. Ας πούμε όμως γιατί το ξέρει ο πολίτης. Ναι, το ξέρει. Δεν μπορεί λοιπόν τις ανάγκες και τα κενά που υπάρχουν σε νοσοκομεία να τις καλύπτουν οι γιατροί. Να τις καλύπτουν εις βάρος του κέντρου υγείας. Θέλει λοιπόν. Και εν πάση περιπτώσει ο δρόμος και προς τον Ναύπλιο αλλά και από τον Ναύπλιο προς το Λιγουριό είναι 10 λεπτά. Δεν σημαίνει ότι ελάτε από το Λιγουριό στο Ναύπλιο. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο Λιγουριό, για βάλτε Κρανή. Εξυπηρετεί πολύ μεγάλη περιοχή το κέντρο υγείας του Λιγουριού. Και η έκταση του Δήμου είναι μεγάλη έτσι κι αλλιώς. Οπότε δεν είναι. Και το δικό δίκτυο από εκεί και κάτω δεν είναι καλό. Δεν είναι καλό. Αυτές τις ανάγκες που εξυπηρετεί το κέντρο υγείας του Λιγουριού πρέπει να συνεχίσει να αναβαθμιστεί κιόλας για να μπορεί να τις παρέχει. Και αυτή είναι η διαβεβαίωση και αυτός είναι ο λόγος που υποτίθεται ότι παίρνουν αυτές τις αποφάσεις. Λέω υποτίθεται γιατί. Εντάξει, άλλο το τι σκέφτεσαι και άλλο τελικά η πράξη. Είναι λοιπόν τομείς στους οποίους θα πρέπει να παλέψετε. Ως προς στις υποδομές στα σχολεία είμαστε τακτοποιημένοι, είμαστε εντάξει, χρειαζόμαστε. Τα σχολεία μας είναι πολύ καλά όλα. Ιδιαίτερα τώρα τελευταία έχουμε κάνει μια πρόταση για αναβάθμιση του Δημοτικού Σχολείου του Λιγουριού, όπου εκεί δεν υπήρχε αίθουσα πολλαπλών χρήσεων και κάποιες άλλες αίθουσες. Και πιστεύω ότι σε ένα χρόνο θα πληρούνται όλες οι προϋποθέσεις και τα υπόλοιπα σχολεία είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Μαζί υπάρχουν δηλαδή όλες οι υποδομές που χρειάζονται. Ό,τι χρειάζεται για να σπουδάσει ένα παιδί, για να φτάσει μάλλον να δώσει εξετάσεις, υπάρχουν όλα στην περιοχή μας. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν έχουμε ανάγκη στον τομέα αυτό. Ναι, μαζί και με το κλειστό γυμναστήριο που είναι συνοδευτικό, τα σχολεία είναι κοντά στο κλειστό γυμναστήριο. Υπάρχει και στην άθληση, γιατί όλα αυτά τα πράγματα είναι εκπαίδευση. Είναι όλα μαζί είναι συνάρτηση. Είναι συνάρτηση όλα αυτά τα πράγματα. Να ήθελα να σας ρωτήσω στον τομέα γενικότερα της ανάπτυξης του τουρισμού. Της ανάπτυξης του τουρισμού. Επειδή υπάρχει τουρισμός στην Επίδαυρο, υπάρχει το όνομα το μεγάλο, το διεθνούς φήμης η Επίδαυρος, πώς σκέφτεστε να αναπτύξετε αυτό το τομέα που είναι και από τους βασικούς τομείς νομίζω του Δήμου, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Το μόνο που ξαναλέω είναι ότι εμείς πρέπει να προβάλλουμε και τελικά εκεί να επικεντρώσουμε στο να ξέρει ο τουρίστας που έρχεται εκεί τι μπορεί να δει στην Επίδαυρο. Πώς θα το πετύχετε αυτό? Με την τουριστική προβολή έχουμε κάνει υποβάλει έτοιμα για ένταξη σε μια δραστηριότητα του ΕΣΠΑ που αφορά την τουριστική και αγροτική προβολή του Δήμου μας και μέσα από αυτό, σε συνδυασμό με αυτά που σας είπα προηγουμένως, εμείς θα αναδείξουμε το τι μπορεί να δει κάποιος στην Επίδαυρο. Όλα μαζί. Και όλα αυτά για να τα δει δεν πρέπει να κάτσει μόνο ένα απόγευμα ή ένα πρωί που θα έρθει. Να κάτσει μια εβδομάδα, ξέρω εγώ, ή ένα μήνα. Μαζί με τις δραστηριότητες και με τις παραστάσεις, με όλες τις δραστηριότητες των συλλόγων οι οποίοι λειτουργούν εκεί. Έχετε πολιτισμό εκεί. Έτσι, όλα αυτά μαζί είναι λοιπόν ένα ελκυστικό πακέτο για τον τουρίστα, το οποίο θέλει να το απολαύσει. Ελκυστικό έχει όμως καλές παροχές. Είναι το θέμα και της ποιότητας. Εσείς θεωρείτε ότι πρέπει να γίνουν αναβαθμίσεις σε αυτό το τομέα ή υπάρχουν αρκετές υποδομές ή μάλλον παροχές υπηρεσιών? Θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν και αυτά και από τους ιδιώτες αλλά και από το Δήμο πρωτοβουλίες. Και να το προχωρήσουμε ακόμα, εγώ πιστεύω ότι και στον τρόπο που λειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Ας πούμε τώρα η Επίδαυρος δεν είναι για ένα μήνα. Ακριβώς αυτό δηλαδή πρέπει να προγραμματίσουμε και εμείς σε συνεργασία και για το τι γίνεται στην Επίδαυρο. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να καλύπτονται κάποια πράγματα περισσότερο, να αυξηθεί η τουριστική περίοδος. Πώς θα γίνει αυτό? Και από τη συζήτηση που έγινε προχθές
για να αυξήσουμε την τουριστική περίοδο, είπαμε όλοι. Και το αεροδρόμιο. Γιατί αλλιώς. Σοφώς. Είναι καλό που συνενώθηκαν όμως, κύριε Δήμαρχε, είναι καλό ότι συνενώθηκαν όλοι οι φορείς. Είδα πραγματικά με ευχαρίστηση ότι τελικά ένας μόνος του, γιατί εδώ στην Αργολίδα υπήρχε και το τοπικιστικό στοιχείο, ένας δήμος να μαλώνει με τον άλλον και αντί να ξέρουμε ότι όλοι μαζί ισχύει τη ενώση, φέρνει ο ένας προοδευτικά στον άλλον την ανάπτυξη, κοίταζαν, ξέρω εγώ, ένας ποιος θα πάρει τη μεγαλύτερη μερίδα και όλα αυτά. Υπήρχε ένα θέμα εκεί. Υπήρχε το Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ακριβώς, και όλα αυτά μας έχουν φέρει πίσω. Αυτό λέω. Γιατί αυτό δεν το πληρώνει τελικά ο ίδιος ο πολίτης. Βέβαια, ο ίδιος ο πολίτης το πληρώνει. Έτσι. Και να σας πω και κάτι άλλο. Εάν δεν αποφασίσουμε όλοι ότι πρέπει να στηριχτεί η περιφέρεια. Ακριβώς. Και ο Δήμος ο δικός μας είναι περιφερειακός Δήμος. Μπορεί να είναι Δήμος δυνατός, από όνομα και από πλεονεκτήματα, όμως είναι ένας περιφερειακός Δήμος. Πρέπει να στηριχτούν με υπηρεσίες και υποδομές, ούτως ώστε να μπορέσουν να αποσυμφορήσουν το κέντρο και να υπάρχει ανάπτυξη ισόρροπη. Δηλαδή να υπάρχει από το πρώτο μέχρι το πιο μικρό χωριό αυτή η ανάπτυξη. Αυτό ο καθένας λοιπόν θέλει με τα προτερήματα δικά του. Θέλει συντονισμό και τελικά χρειάζονται συνεργασίες. Είναι πραγματικά το ένα λυσιδωτά με το άλλο. Η ανάπτυξη δεν έρχεται μόνη της. Όχι, όλα αυτά είναι μαζί. Όποιος πάει να κάνει μονομερός πρόοδο θα αποτύχει. Θα κλειστεί μέσα στα όρια ενός Δήμου μικρού και δεν πρόκειται να κάνεις αποσπασματικά ένα έργο. Δεν λέει τίποτα. Δηλαδή, ας πούμε, τώρα λέω εγώ, εμείς κάναμε ένα έργο, ήρθατε στο Μουσείο της Νέας Επιδαύρου. Το ξεχάσαμε προηγουμένως να το πούμε. Αυτό λοιπόν τώρα εμείς προγραμματίζουμε να κάνουμε και ένα μικρό συνεδριακό κέντρο στην αίθουσα που είναι δίπλα. Θα είναι εξαιρετικό αυτό. Όπου ο επισκέπτης να μπαίνει, να πληροφορείται τι υπάρχει, όχι μόνο στη Νέα Επιδαύρου, αλλά και σε όλο το Δήμο Επιδαύρου και να μπορεί να προγραμματίσει το τι θα κάνει. Και όχι μόνο αυτό. Μπήκε στην ιστοσελίδα της Βουλής, το Μουσείο της Νέας Επιδαύρου, η πρώτη Εθνοσυνέλευση. Πολύ σημαντικό. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό που αυτά έγινε τα και πράγματα, έγινε αυτά τα πράγματα δένουν τα πλεονεκτήματα τα οποία δεν έχουν προβληθεί. Γιατί αν ρωτούσατε πριν και ρωτήσετε και τώρα, θα δείτε ότι ο μισός πληθυσμός τώρα και τώρα δεν ξέρει αυτά τα πράγματα. Ναι, δεν τα ξέρει. Τα αναδεικνύουμε κι εμείς. Ακόμα δηλαδή τα σχολεία του Δήμου μας δεν έχουν πάει να επισκεφθούν. Θα γίνει σιγά σιγά. Θα γίνει. Πάντως ήταν σημαντικό βήμα αυτό και όλοι στην Εθνοσυνέλευση ικανοποιηθήκαμε ιδιαίτερα, γιατί πραγματικά είδαμε και τον πρόεδρο της Βουλής και με τον οποίο είμαστε σε επαφή και προγραμματίζουμε και άλλα πράγματα. Έτσι. Πρόκειται να γίνει και συνεδρίαση εκεί, έτσι, από όσο γνωρίζω. Και γι' αυτό προγραμματίστηκε και το μικρό συνεδριακό κέντρο. Α, μπράβο, γιατί πρέπει να υπάρχει χώρος να γίνει αυτό. Και σε εξέλιξη και με το κάστρο που θα γίνει μέσω της 25ης. Το κάστρο, δεν το γνωρίζω. Το κάστρο είναι ακριβώς όπως κοιτάμε το Μουσείο της Νέας Επιδαύρου, αριστερά. Το κάστρο που υπάρχει πάνω, έχουμε κάνει μια μελέτη ανάδειξης και προσβασιμότητας και φωτισμού του κάστρου. Πολύ σημαντικό αυτό. Έτσι, όλα αυτά τα πράγματα είναι συνδυασμός. Έτσι ακριβώς. Το φαράγγι τώρα, έτσι, μια και μιλάμε για πείτε μου για το φαράγγι. Το φαράγγι είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Έτσι, όποιος έρχεται εκεί το βλέπει και λέει πώς μπορεί να υπάρχει κάτι τέτοιο το οποίο δεν έχει αξιοποιηθεί. Είναι μια πιο δύσκολη υπόθεση γιατί θέλει πολλές μελέτες. Και ιδιαίτερα εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα με τη στατικότητα. Αλλά εντάξει, θα το δούμε. Στην πορεία. Ναι, υπάρχει βούληση από όλες τις μεριές για να αναδειχθεί. Μάλιστα. Και σε συνεργασία, λοιπόν, σας πάω λίγο στα επιδαύρια τώρα, που είναι και το βασικό, το βασικό, η αιχμή του δώρατος, θα λέγαμε, του τουρισμού στην Επίδαυρο. Θα θέλαμε να μας πείτε λοιπόν πώς σκέφτεστε να το αναπτύξετε. Υπάρχει ένα θέμα με τις θεατρικές παραστάσεις, το γνωρίζετε κι εσείς. Θα σας πω. Νομίζω μερικές παραστάσεις προσβάλλουν την αισθητική του κόσμου. Μόνο που εδώ. Παρεμβαίνουν ΑΕ και δεν μπορούμε να παρέμβουμε. Εμείς λοιπόν δεν έχουμε καμία αρμοδιότητα.